Φίλοι μου Χρυσοδύρες, γεια σας. Συνεχίζουμε τα εκπαιδευτικά βίντεο. Σήμερα θα σας πω μια μαρτυρία από ένα πελάτη που βρήκε ένα θησαυρό. Έχετε να ακούσετε καλά νέα πολύ καιρό, αληθινά νέα. Είναι ένας θησαυρός που βρέθηκε στην Καβάλα. Θα σας τα πω ακριβώς με τα λόγια που μου τα είπε ο πελάτης που αγόρασε ένα μηχάνημα φθηνό, το Simplex. Πήρε στο κατάστημα, έλειπα εγώ, ένας συνεργάτης μου ο Γιάννης, τον πρότεινε να του δώσει ένα μηχάνημα για αυτό που ήθελε να κάνει, για να ψάξει με λιγότερα χρήματα. Δεν τον οδήγησε σε κάτι που κάνει 2.000, 5.000, 3.000. Πάμε να τα βάλουμε στη σειρά για να σας τα εξηγήσω πιο σωστά. Ο πελάτης που πήρε βλέπει Πολατίδη, δεν έχει αγοράσει μηχάνημα, του άρεσαν τα βιντεάκια που είχα κάνει στο YouTube, στο Instagram, στο Facebook, παντού. Κάπου ήταν γραμμένος, δεν θυμάμαι πού, γιατί μου λέει μαζί σου έχω μάθει αρκετά πράγματα, μετά που μίλησε βέβαια, όμως πάμε στην ουσία για να μην σας μπερδεύω. Η ιστορία αυτή είναι στην Καβάλα. Στην Καβάλα ένας έκρυψε 750 χρυσές λίρες, ούτε στον πόλεμο ούτε στον εφήλιο τις έκρυψε προτού 5 χρόνια, 3 χρόνια, δεν ξέρω ακριβώς πότε. Γιατί έχει πει ο Πολατίδης, οι θησαυροί και οι λίρες πάντα κρύβονται. Είτε είναι από τα αρχαία χρόνια, είτε από τα ρωμαϊκά χρόνια, τα βυζαντινά, από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, από τους Άγγλους, από τους Βαλκανικούς πολέμους, από τους Αντάρτες. Όποιος έχει χρυσό τον κρύβει. Γιατί τον κρύβει? Γιατί είναι βασιλικό μέταλλο και πάντα κρύβεται για να πάει στον καινούριο και στον νέο διοκτήτη. Αυτοί είχαν αποκτήσει 750 χρυσές λίρες, είτε από δουλειά ή είχαν κάποια κομμάτια τα είχαν βρει. Εγώ πιστεύω από δουλειά. Ήτανε ένα ζευγάρι που δεν είχαν αποκτήσει παιδιά. Μπορεί να είναι και άλλες παρόμοιες ιστορίες στην Ελλάδα τέτοιες ή παρόμοιες. Αυτοί είχαν, πέρα από τα κίνητα που είχαν φτιάξει, δεν ξέρω τι είχαν και 750 λίρες. Τις οποίες αυτές τις λίρες από τη μεριά της γυναίκας ήθελε να τα δώσει στο σόι της γυναίκας. Από τη μεριά του άντρα στη μεριά του άντρα. Ο άντρας τα πήρε αυτές τις λίρες και πήγε, είχε ένα χωράφι, δεν ξέρω πώς το λέγανε στην περιοχή του, στην Καβάλα, και τα έβαλε σε αυτό το χωράφι που ήταν 4 στρέμματα και είχε 72 ελιές. Και τα έβαλε σε μία ελιά 30 πόντους. Απλώς δεν τον είπε σε ποια ελιά. Στο χωράφι το τάδε, με το όνομα τάδε που είχαν το χωράφι, στην ελιά σε 30 πόντους. Γιατί δεν ήθελε να τα αφήσει, γιατί η γυναίκα θα τα δίνει στο δικό της σόι. Τα είπε στον αδελφό του. Ο αδελφός του είχε ένα παιδί γιατρό και ένα παιδί και ξέρω εγώ τι ήταν, μηχανικός, κάτι ήταν. Αυτή τους λέει ο θείος σας, δηλαδή ο παππούς σας, δηλαδή από τέτοιο, έχει λίρες. Και αυτή δεν ασχοληθήκα γιατί δεν ήταν καλά οικονομικά. Τέλος πάντων, αυτός το είπε σε έναν μαραγκό. Ο μαραγκός είχε πάει στο σπίτι να φτιάξει κάποιες αλλαγές. Το λέει, μπορούμε να βρούμε ένα μηχάνημα, το λέει ο παππούς, ο αδελφός του συγχωρεμένου. Λέει, ναι, μπορούμε να βρούμε. Παραγγέλνει ένα μηχάνημα, πήρε το Γιάννη τηλέφωνο, του λέει θέλουμε ένα μηχάνημα να βαράει ως 1 μέτρο βάθος, να είναι οικονομικό. Τον πρότεινε ο Γιάννης αυτό εδώ πέρα, τούκου, το Simplex. Παίρνοντας αυτή το Simplex, είχε οδηγίες χρήσης στα ελληνικά και διάβασε το βράδυ. Την άλλη μέρα πάει στην 4η, 5η, 10η ελιά, ξέρω εγώ, πάπ, τις βρίσκει τις λίρες. Εδώ υπάρχει ένα δυσάρεστο όμως. Αφού τις βρήκε τις λίρες, τον έδωσε μόνο 1 λίρα και το μηχάνημα δώρο. Γι' αυτό σας λέω, ο γέρος, αυτός ο παππούς, τον έφαγε τον μαραγκό. Ο μαραγκός πήρε τηλέφωνο την άλλη μέρα ή την ίδια μέρα, ζήτησε εμένα να με ακούσει προσωπικά, γιατί εγώ δεν είχα καθόλου κουβέντα, να μου ενημερώσει από τη χαρά του ότι βρήκε τις λίρες, ότι το μηχάνημα του βοήθησε. Το τρελαίνε το άνθρωπος να βρίσκει. Και με είπε αυτό εδώ πέρα, δεν πειράζει, μου λέει, δεν θα του ξαναδοθεί τέτοια ευκαιρία. Ήταν μαλάκας αυτός. Γι' αυτό σας λέω, εγώ άμα ήμουνα με το μηχάνημα, θα τις χτυπούσα ή θα τις μοίραζα στη μέση 50-50 ή θα τους έπαιρνα όλες. Να με πεις δεν είσαι καλός άνθρωπος. Γιατί είναι καλός άνθρωπος αυτός που έδωσε 1 λίρα αυτό το παιδί?
Και αυτός έχει 2 παιδιά. Αυτού τα παιδιά είναι το κετό. Δεν ήταν δικές του λίρες, του αδελφού του ήτανε. Τις έβαλε εκεί. Αν δεν έπαιρνε αυτόνα και δεν τον πίστευε ο Μαραγκός, θα τα βρίσκε. Κοιτάξτε την αδικία. Τον έδωσε 1 λίρα και το μηχάνημα. Χέστηκα. Το μηχάνημα κάνει 350 ευρώ. Καταλαβαίνετε τι κάνει ο θησαυρός. Γι' αυτό ακούστε τον Πολατίδη. Γιατί έπρεπε να τα μοιράσει 50-50. Αυτό είναι το δίκαιο και το νόμιμο. Γιατί τα βρήκανε μαζί, ο ένας ήξερε το τέτοιο, ο άλλος έφερε την τεχνολογία, συμβαδίσανε μαζί και οι δύο θα ήταν ευχαριστημένοι. Τώρα ένας πολύ ευχαριστημένος, ο άλλος ακόμα δεν έχει συνειδητοποιήσει τι έχει γίνει, γιατί το νομίζει στη ζωή του θα δοθεί πάρα πολλές ευκαιρίες. Δεν υπάρχουν πολλές ευκαιρίες. Εντάξει. Με λέει ένας άλλος, εσύ τι θα έκανες εδώ, ένας που έχω στο μαγαζί. Εγώ τι θα έκανα, θα τις χτυπούσα, θα περνούσα πιο απέναντι, τον έλεγα τα πάρουμε μισά-μισά. Αν τα βρω. Άμα με έλεγε όχι, θα συνέχιζα να ψάχνω και θα πήγαινα μετά μόνος μου και τις έπαιρνα όλες. Γιατί τις πήρε αυτός όλες, κατάλαβες. Έτσι είναι ο Πολατίδης, ειλικρινής είναι. Οι ιστορίες με θησαυρό είναι περίεργες. Τα χρήματα τρελαίνουν, θολώνουν τα μυαλά. Όλοι θέλουν να βρουν λίρες, είναι πολύ δύσκολο. Πρέπει να πηγαίνουμε στη δουλειά μας, στον ελεύθερο χρόνο να ασχολούμαστε με αυτό το χόμπι, είναι το καλύτερο. Μία ιστορία αληθινή ήταν αυτή. Δεν ξέρω πόσο καλά σας τη διηγήθηκα. Προσπάθησα να σας τα πω πολύ πιο απλά με δικά μου λόγια. Όλο αυτό εδώ πέρα που έχει γίνει και έχει καταγραφεί σε 2 ανθρώπους, οι οποίοι ο ένας είναι ευχαριστημένος και ο άλλος είναι δυστερισμένος. Δεν είναι παραμύθια αυτές, είναι αληθινές ιστορίες, παρόμοιες υπάρχουν και άλλες στην Ελλάδα και έτσι θα βρεθούν και άλλοι θησαυροί, γιατί πιο πολλοί θησαυροί κρύβονται τώρα. Όταν υπάρχουν χρυσές λίρες, τις κρύβουν. Έχει κρύψει γιατρός, έχει κρύψει δικηγόρος. Σε ένα σπίτι στη Θεσσαλονίκη έχω βρει και εγώ λίρες. Ήταν στο πάτωμα, δεν είναι βαθιές αυτές οι λίρες, είναι 20-30 πόντους. Θα έρθω με ένα βίντεο να πω για τις βαθιές λίρες που είναι κρυμμένες όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλη την επικράτεια, τις επόμενες μέρες. Φίλοι μου χρυσοδύρες, από μένα, να είστε πάντα ενήμεροι, γραφτείτε στο YouTube, στο Instagram, στο Facebook, παντού, να ακούτε, να φιλτράρετε, έχετε 2 αυτιά, θα ακούτε, με το ένα θα απορρίπτετε και έχετε και μάτια που τα χωρίζει μύτη. Προσέξτε, ό,τι βλέπετε δεν είναι χρυσός, να έχετε και δεύτερη σκέψη και τρίτη. Από μένα, υγεία και πολύ τύχη. Γεια σας.